Εδώ και πάνω από 20 χρόνια που ασκώ το επάγγελμα του οπτικού, έχω επιλέξει κάτι πολύ συγκεκριμένο. Να μην μιλάω ποτέ αρνητικά για συνάδελφο. Ούτε προφορικά σε πελάτη, ούτε πίσω από τις κάμερες, ούτε σε σχόλια κάτω από βίντεο. Όχι γιατί είμαστε όλοι ίδιοι, αλλά γιατί πιστεύω ότι το επάγγελμά μας αξίζει σεβασμό. Και ο ρόλος μας είναι να λύνουμε προβλήματα, όχι να δημιουργούμε καινούρια. Αντί λοιπόν να οξύνω καταστάσεις, προσπαθώ να τις εξομαλύνω, να ενημερώνω και να εκπαιδεύω. Και αυτός είναι ένας από τους λόγους που κάνω αυτά τα βίντεο. Μαζί με το ότι είναι και ένα από τα χόμπι μου. Με αφορμή λοιπόν ένα βίντεο που είδα πρόσφατα στα social, όπου ένας συνάδελφος, είπαμε δεν φωτογραφίζουμε, παρουσίαζε ένα απολυστιακό το οποίο στον πελάτη καθόταν λάθος. Και τι εννοώ λάθος? Καθόταν πάρα πολύ έξω. Δηλαδή ήταν οφθαλμοφανέστατο ότι είναι λάθος η απόσταση Vertex. Όπως οι συνάδελφοι γνωρίζουν, τα διαθλασσίμετρα και γενικά όταν κάνουμε μια υποκειμενική ή αντικειμενική διάθλαση, το σημείο αναφοράς είναι περίπου τα 12 χιλιοστά Vertex distance. Τι είναι αυτό? Ότι παραδείγματος χάρη βάζουμε έναν άνθρωπο και τον μετράμε. Ωραία. Και βγάζουμε ότι θέλει 5 βαθμούς σφαίρωμα, αρνητικό σφαίρωμα, για να βλέπει καλά μακριά, πέρα από τα 6 μέτρα. Εγώ λοιπόν, ο οπτικός, πρέπει να του φτιάξω γυαλιά με 2 σφαιρικούς φακούς αρνητικής δύναμης 5 διοπτριών, οι οποίοι, εφαρμοζόμενοι στο σκελετό, να στέκονται μπροστά από τα μάτια του περίπου στα 12 χιλιοστά απόσταση. Αν στέκονται στα 25 χιλιοστά, λόγω λανθασμένης επιλογής σκελετού, η δύναμή τους είναι διαφορετική. Η δύναμή τους μειώνεται εν προκειμένου. Η απόσταση Vertex είναι σημαντική και στα μονοεστιακά και στα πολυεστιακά γυαλιά. Ειδικά στα πολυεστιακά. Ό,τι και φακό να έχεις διαλέξει, τον ακριβότερο φακό να βάλεις, αν η απόσταση Vertex είναι λάθος, δεν δουλεύει το πολυεστιακό σωστά. Το γυαλί πάει για κάδο. Η Vertex distance, η σωστή δηλαδή επιλογή σκελετού και το πώς κάθεται αυτός μπροστά από τα μάτια μας, είναι καθοριστική σημασίας για το τελικό αποτέλεσμα. Ειδικά στα πολυεστιακά. Ένα φαινομενικά μικρό λάθος λίγων χιλιοστών μπορεί να αλλάξει το τελικό αποτέλεσμα. Τα λέω όλα αυτά όχι για να κρίνω κάποιον, αλλά γιατί όταν μιλάμε δημόσια και αναφερόμαστε σε οπτική και σε μάτια, πρέπει να μεταφέρουμε υπεύθυνα σωστές πληροφορίες.